Τα 4 χρόνια λειτουργίας του γιόρτασε το γνωστό βιβλιοπωλείο της πόλης Μοβ Κουκουβάγια. Παρουσία φίλων και πελατών που αγκάλιασαν από την πρώτη στιγμή το όλο εγχείρημα. Η κάμερα της Βήμα Τηλεόραση και η Βίλια Στασινού ήταν εκεί και σας μεταφέρουν τη γιορτινή ατμόσφαιρα. Βρισκόμαστε στην αγαπημένη μου Μοβ Κουκουβάγια. Εδώ ήμασταν από τον πρώτο χρόνο λειτουργίας αυτού του ξεχωριστού βιβλιοπωλείου της πόλης μας. Περάσαμε πανδημίες και θυμάμαι πέρυσι, γιορτάζοντας τα 3 χρόνια, κάναμε τον απολογισμό μιας τριετίας που ήταν πολύ δύσκολη αλλά ταυτόχρονα και δημιουργική. Φτάσαμε αισίως στα 4 χρόνια της Μοβ Κουκουβάγιας, η ζωή συνεχίστηκε και γι' αυτό το βιβλιοπωλείο οι εκδηλώσεις έγιναν ένα συνεχές φαινόμενο. Είμαι εδώ με τους αγαπημένους μου φίλους για να γιορτάσουμε τα 4 χρόνια με έναν πολύ ιδιαίτερο τρόπο. Ξέρετε ότι με το Μίλτο Γίτα συνεχώς μιλάμε για τις εκδηλώσεις αλλά και για την προσφορά της Μοβ Κουκουβάγιας στο εκπαιδευτικό, πολιτιστικό και ψυχαγωγικό γίγνεσθε του τόπου. Σήμερα όμως θα γνωρίσετε και την άλλη ψυχή της Μοβ Κουκουβάγιας, τη Γιάννα Διαμάντη, τη σύζυγο του Μίλτου, η οποία δίνει κυριολεκτικά την ψυχή της και όπως είπε και ο Μίλτος πρόσφατα σε μια εκδήλωση, αυτό το βιβλιοπωλείο με αυτούς τους ανθρώπους έχουν μεγάλη καρδιά. Χρόνια πολλά, Γιάννα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μ' αρέσει σήμερα που ξεκινώ μαζί σου, γιατί είσαι η ψυχή της Μοβ Κουκουβάγιας, είσαι ο άνθρωπος που κινεί εδώ όλη την καθημερινότητα. Έχουμε περισσότερες ώρες, αλλά όλοι είμαστε μαζί με τον Μίλτο, είμαστε μια ομάδα, μια γροθιά, προσπαθούμε πάρα πολύ. Μας αρέσει πάρα πολύ η δουλειά μας, κάνουμε πολλά πράγματα, χαιρόμαστε που βλέπουμε πολλά παιδιά να είναι χαρούμενα με τις εκδηλώσεις, με αυτά που κάνουμε. Και μας δίνει τροφή για συνέχεια. Πάντως σήμερα. Ποτέ, Γιάννα, είδες, δεν σου έχει μιλήσει. Καλώς δεν σου έχει μιλήσει ποτέ. Ήταν η έκπληξη σήμερα της μέρας η Γιάννα ότι μιλάει στις κάμερες. Είναι πάντα η σκιά μου. Είναι πάντα πίσω από το βιβλιοπωλείο, πίσω από όλα αυτά που εμείς κάνουμε μπροστά στα φώτα της δημοσιότητας. Οι άνθρωποι που έχουμε επιλέξει και εγώ και εσύ, αγαπημένη Βίλιαν, συνήθως είναι πίσω μας. Οι δυνατοί και είναι δυνατοί και είναι πίσω μας για να βγούμε εμείς μπροστά. Όμως φέτος έπρεπε στα 4 χρόνια να πει και η Γιάννα κάτι. Χρόνια πολλά. Φτάνοντας, είδα να διαβάζονται παραμύθια, τα παιδάκια να χαίρονται το χώρο, να χαίρονται τις εκδηλώσεις και σήμερα θα έχουμε μια πολύ ιδιαίτερη εκδήλωση που είναι αφιερωμένη σε ανθρώπους που περνάνε το δικό τους Γολγοθά και βγαίνουν στο τέλος νικητές. Τίποτα, μας έχει ξαφνιάσει η παρουσία τόσου κόσμου σήμερα στη δωρεά μαλλιών. Μικρά παιδιά, μικρά κορίτσια έρχονται με τις μαμάδες, με τους μπαμπάδες. Από πολύ νωρίς περίμεναν ήδη εδώ τη Σιμέλα την Κόνιαρη, την αγαπημένη μας φίλη την Κομμότρια που περιποιείται τα μαλλιά τους και κόβει τις κοτσίδες. Δωρίζουμε μαλλιά, χαρίζουμε ελπίδα σε όλες αυτές τις μαχήτριες της ζωής που χρειάζονται ελπίδα για να συνεχίσουν τον αγώνα το δύσκολο αυτό κατά του καρκίνου και όλοι μαζί πρέπει να είμαστε μια γροθιά απέναντι σε όλα αυτά που μας συμβαίνουν. Και ένα από αυτό δυστυχώς είναι και ο καρκίνος. Εντάξει. Σήμερα χαρήκαμε, συγκινηθήκαμε, ξαφνιαστήκαμε την παρουσία του κόσμου στα γενέθλια της Μοβ Κουκουβάγιας που επιλέξαμε και εγώ και η Γιάννα να μην δεχθούμε δώρα, να κάνουμε εμείς ένα δώρο. Αυτό το πολύ μικρό. Μια κυρία μου είπε: «Μα αυτό δεν θεωρείται δεδομένο?» Της λέω: «Όχι, δεν θεωρείται δεδομένο τίποτα πλέον σε αυτήν εδώ τη ζωή. Αν θεωρείται δεδομένο ακόμη και αυτό που θεωρείται εύκολο, κόβουμε το μαλλί μας, τότε και τα νοσοκομεία μας θα είχαν αίμα. Γιατί και αίμα πρέπει να δίνουμε και μαλλιά να χαρίζουμε και να συνεισφέρουμε και να προσφέρουμε στον συνάνθρωπο». Έτσι λοιπόν η Μοβ Κουκουβάγια, έχοντας μεγάλη καρδιά, θέλει να τη δείξει αυτή τη μεγάλη καρδιά και να δείξει και την αλληλεγγύη της. Είναι ένα μαγαζί που έχει πολλή εξωστρέφεια, που δεν χωρά μόνο στα τετραγωνικά του μαγαζιού και της βεράντας, θέλει να βγαίνει και προς τα έξω, κάνει πολλά πράγματα, έκανε πολλά πράγματα αυτά τα 4 χρόνια. Δεν είναι τα 4 χρόνια απολογισμός, δεν θα κάνουμε απολογισμό σήμερα έτσι κι αλλιώς. Απλά εμείς είμαστε πολύ χαρούμενοι, πολύ συγκινημένοι και όπως είπε και η Γιάννα, μια γροθιά και ανανεώνουμε τη σχέση μας με τον κόσμο για άλλα 4 χρόνια σίγουρα. Θα είμαστε εδώ, πρώτα Θεός φυσικά, πάντα με φίλους σαν εσένα δίπλα μας να μας στηρίζουν, σαν την Ελένη τη Σίντου, την αγαπημένη φίλη και συγγραφέα, η οποία ήρθε σήμερα και διάβασε χριστουγεννιάτικα παραμύθια στα παιδιά, με πολλούς άλλους συγγραφείς, με πολλούς ανθρώπους που στέκονται συμπαραστάτες μας. Αυτό το εγχείρημα ξεκίνησε από μένα και τη Γιάννα και την οικογένειά μας, όμως είναι ένα εγχείρημα που δεν θα πετύχει αν δεν είχαμε όλους εσάς δίπλα μας.